Είχαν έρθει προχτές οι αυλοναριώτες εδώ πάνω, ρε. Ποιο αυλοναριώτες? Με τα 250 με σαγίδες στο χέρι, τα δίχρονα. Τα φτιαγμένα. Τα. Ναι. Και πού τα βάλαμε μέσα? Δεν τα βάλανε, με πήραν τηλέφωνο να τους ανοίξω και τους λέω δεν είμαι εδώ, είμαι Αθήνα. Πού τους βάλω εδώ μέσα, σκοτωθούν αυτοί μάλλον. 250 εδώ με τα 250 δίχρονα. Το θέμα είναι τα λάστιχα, δηλαδή για να πατάς καλά εδώ πέρα θες λάστιχα, αλλά αυτά παίρνουνε πιο πλάτη είναι, αλλά πιο πλάτη. Θα κόψουν. Θα κόψουν. Νίκο, το τραβάς. Να αποκλείεται. Κλειστήκε πάνω πράγμα. Έλα, κάνει και μία σταύρωση να το κλείσουμε, παιδιά. Πού το πάτε? Να το κρύψουμε εκεί πίσω, λέει, και να τον Μπούρκες το πάρει. Μπούρκες που έχει πάει. Δεν το πάει πίσω από τα λάστιχα εδώ πέρα. Τι μωρέ? Εδώ πέρα πίσω από το λάστιχο, δεν κάνουμε πίσω.